Χαίρε ω μεγαλόχαρη Παρθένε ευλογημένη, εσύ γιατρεύεις την καρδιά την κάθε πονεμένη. Πάντα την Θεία Χάρη σου όλοι επικαλούμε και την γλυκιά μανούλα τους ζητούν να γιατρευτούνε. Είσαι η μάνα η στοργική που δεν κρατάς κακία, βασίλισσα βασιλισσών γιάτρισα Παναγία, μνήσθητη και του δούλου σου, που σε έχει ζωγραφίσει και αν είναι ανειδίκευτος εσύ τον εξειδικεύεις. Εγώ είμαι η ιάτρισα όπου με λένε Μαρία και ο Θεός με βάπτισε Δέσποινα Παναγία. Ω Παναγία μου ιάτρισα γλυκιά μας Παναγία, που οι άγγελοι εκτελούν την κάθε προσταγή σου, δώσε σε κάθε ασθενή που σε επικαλείται υγεία εις το σώμα του μαζί και στην ψυχή του. Όλος ο κόσμος ερωτά πού θα βρει σωτηρία, μες στην σχολή της γιάτρισσας που δίνει ευλογία. Θα είναι η σχολή αυτή στον κόσμο η πιο ξακουστή και με μεγάλη προσευχή θα δώσω μεν στον καθή ότι η καρδιά του μας ζητεί. Άσπινε και αμόλυντε γιάτρισσα Παναγία, δώσε σε κάθε άρρωστο στο σώμα και στην ψυχή του υγεία. Αμήν.